Σας ευχαριστώ από καρδιάς για τη συμμετοχή σας στην απόψινή μας συγκέντρωση, για τους αγώνες που δίνουμε μαζί, για τη στήριξή σας στη Νέα Δημοκρατία, για την εμπιστοσύνη σας στον Πρωθυπουργό μας, τον Αντώνη Σαμαρά. Να είστε σίγουροι ότι την Κυριακή το βράδυ στο νομό μας πρώτη δύναμη θα είναι η Νέα Δημοκρατία, θα είναι και πάλι η παράταξή μας όπως πάντα. Και αυτό θα οφείλεται σε εσάς, σε όλες και όλους σας, γιατί εσείς γνωρίζετε ότι με την Ελλάδα δεν παίζουμε. Με το σήμερα και το αύριο, το δικό μας και των παιδιών μας δεν παίζουμε. Εσείς ξέρετε ότι την ώρα της ευθύνης προέχει το εθνικό συμφέρον που το βάζουμε πάνω απ' όλα. Εσείς ξέρετε ότι η χώρα δεν αντέχει άλλους πειραματισμούς. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ανέλαβε το 2012 μία Ελλάδα μπλεγμένη στα μνημόνια. Μία Ελλάδα έτοιμη να καταρρεύσει οικονομικά στα όρια της χρεοκοπίας. Είναι αλήθεια ότι όλοι μας ζήσαμε τον εφιάλτη της κρίσης. Ζήσαμε το θυμό, την απογοήτευση, την απελπισία. Όμως γεννήθηκε μετά από 2,5 χρόνια η αμυδρή ελπίδα ότι μετά από όλα αυτά βρισκόμαστε πολύ κοντά στο να βγούμε από τα μνημόνια. Και αυτό οφείλεται και πιστώνεται στην προσπάθεια και τον αγώνα της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Οφείλεται και πιστώνεται κατά κύριο λόγο στον Πρωθυπουργό μας Αντώνη Σαμαρά. 6 μήνες μας χωρίζουν από το να βγούμε από τις μνημονιακές δεσμεύσεις. Βρισκόμαστε πολύ κοντά στο να δούμε την Ελλάδα να στέκεται και πάλι όρθια, αφήνοντας πίσω όλα όσα μας πλήγωσαν, αφήνοντας πίσω τα λάθη και τις παραλήψεις του παρελθόντος. Σήμερα μπορούμε να ατενίζουμε το αύριο με ελπίδα. Να βλέπουμε το αύριο με περισσότερη αισιοδοξία και με απόλυτη εμπιστοσύνη ότι προτείνουμε το σωστό. Προτείνουμε το σωστό για το μέλλον και το αύριο του τόπου μας. Προτείνουμε το σωστό για το μέλλον και το αύριο του νομού μας. Προτείνουμε το σωστό για την ίδια μας τη ζωή. Ο Αντώνης Σαμαράς δεσμεύτηκε να βγούμε από τα μνημόνια που μας μπλέξανε. Δεσμεύτηκε να αποφύγουμε τη χρεοκοπία, δεσμεύτηκε να επαναφέρει την ανάπτυξη. Και σαν Ελλάδα τα καταφέραμε. Οι ρυθμοί ανάπτυξης αργά αλλά σταθερά ανταμείβουν τις θυσίες μας. Η ανεργία κυρίως των νέων, που είναι η μεγαλύτερη πληγή στο νομό μας, αργά αλλά σταθερά μειώνεται. Γυρίζουμε επιτέλους μετά από 5 χρόνια σελίδα. Η Ελλάδα γυρίζει στην κανονικότητα. Την Κυριακή έχουμε να διαλέξουμε ανάμεσα στην ευθύνη και στην ανευθυνότητα. Ανάμεσα στον τυχοδιοκτισμό και τη σοβαρότητα. Δυστυχώς δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει. Το ζήσαμε αυτό το 1981, το ζήσαμε και το 2009. Το 1981 μας υποσχέθηκαν αλλαγή και την οραματίστηκαν με πολλά δάνεια που έλυγαν σε 30 και 40 χρόνια. Υποθήκευσαν τότε το μέλλον της χώρας. Υποθήκευσαν δηλαδή εμένα και εσένα. Τα χρόνια πέρασαν και ήρθε η στιγμή της αποπληρωμής. Αυτή την αλλαγή πληρώνουμε σήμερα, 43 χρόνια μετά. Το 2009 μας υποσχέθηκαν ότι λεφτά υπάρχουν, αλλά δυστυχώς μας οδήγησαν στην Τρόικα και στο Καστελόριζο. Θα αφήσουμε όλοι μας να ξανασυμβεί αυτό? Δεν έχουμε διδαχθεί από τα λάθη μας ως χώρα. Θα αφήσουμε ξανά
τις ειρήνες του λαϊκισμού και της δημαγωγίας για δεύτερη φορά να μας παρασύρουν? Είμαι βέβαιος πως όχι. Φίλες και φίλοι, είναι αλήθεια ότι ο νομός μας δεν πήρε όσα δικαιούται χρόνια τώρα. Μεγάλα έργα υποδομής δεν έγιναν. Ακόμα και στα χρόνια της κρίσης, γειτονικοί μας νομοί βρήκαν τον τρόπο να απορροφήσουν πόρους και να παράγουν έργο. Ακόμα και η ανέγερση του νέου νοσοκομείου, που είναι απέτηση ολόκληρο του νομού, αποφασίστηκε από τον βουλευτή μας, τον κύριο Τσουμάνη Δημήτρη, ενώ θα μπορούσαμε να το είχαμε αποκτήσει από το 2004, αν δεν το υπόδιζε φυσικά ο τοπικός ΣΥΡΙΖΑ. Η ολοκλήρωση της σύνδεσης του νομού με την Εγνατία Οδό μέσω Μεσοποτάμου ακόμα καρκινοβατεί. Την ίδια τύχη έχει και η διαπλάτηση του δρόμου από τη διασταύρωση Πάργας μέχρι τη Λούτσα. Φίλοι μου, με πλήρη την αίσθηση της ευθύνης που αναλαμβάνω απέναντί σας, σας ζητώ να στηρίξετε με όλες σας τις δυνάμεις τη Νέα Δημοκρατία στο νομό μας. Να κάνουμε τη Νέα Δημοκρατία πρώτη δύναμη στο νομό μας. Νεοδημοκράτησες και νεοδημοκράτες, δεν ήρθα εδώ απόψε για να σας πω πόσο καλοί είμαστε εμείς και πόσο κακοί είναι οι άλλοι. Είμαι από αυτούς που αρνούνται το μίσος και τον φανατισμό. Είμαι από αυτούς που πιστεύουν στη συνένεση, τη συλλογικότητα, τη λογική και την ψυχραιμία στην πολιτική. Είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι αν δεν υπάρξει σύνεση, αν ξανακυνηγήσουμε ουτοπίες, θα ξοδέψουμε και πάλι άδικα τη ζωή μας. Και καλά εμείς οι μεγαλύτεροι. Μπορούμε όμως, έχουμε το δικαίωμα να παίξουμε με τις ζωές των νέων του νομού μας που σήμερα βρίσκονται στο περιθώριο λόγω της ανεργίας. Εμείς στον λαϊκισμό απαντούμε με υπευθυνότητα. Η μοναδική δέσμευση αυτή την ώρα που αναλαμβάνω απέναντί σας είναι ότι δεν πρόκειται να πορευτώ με υποσχέσεις, αλλά με πολλή δουλειά. Εκείνο που ζητώ από εσάς είναι να δώσετε από σήμερα και μέχρι την Κυριακή τον καλύτερό σας σε αυτό. Να συμμετέχουμε, να αφήσουμε στην άκρη όσα μας πλήγωσαν, μας στενοχώρησαν και να αγωνιστούμε όλοι μας για ένα καλύτερο μέλλον. Να θυμάστε ότι ένας διαφορετικός κόσμος δεν χτίζεται με πολίτες αδιάφορους, με πολίτες αποστασιοποιημένους. Σας ζητώ όλοι μαζί με συνέπεια και αποτελεσματικότητα να χαράξουμε μαζί τη γραμμή που θα μας χωρίζει από το παρελθόν. Σας ζητώ συμμετοχή και αγώνα για να ανεβάσουμε την Ελλάδα λίγο ψηλότερα. Κλείνοντας λοιπόν, σας καλώ την Κυριακή να ψηφίσουμε όχι μόνο με την καρδιά και το συναίσθημα, αλλά κυρίως με το μυαλό, για να χτίσουμε την Ελλάδα της ελπίδας και της δημιουργίας, την Ελλάδα της προόδου, της ευημερίας και της προκοπής, την Ελλάδα της Νέας Δημοκρατίας και της Ευρώπης. Σας ευχαριστώ πολύ.